Καλή σας μέρα. Χαίρετε. Σήμερα θα ασχοληθούμε με τους αλληλοσυγκρουόμενους στόχους μας, τους οποίους δεν έχουμε πάντα στη συνείδησή μας τόσο ξεκάθαρα σε τι βαθμό είναι. Ας πούμε, θέλετε να φτιάξετε τα συρτάρια σας, αλλά θέλετε και να συνεχίσετε να βλέπετε την ταινία που βλέπατε στην τηλεόραση. Θέλετε να συγχωρήσετε, αλλά δεν θέλετε να πάρει και αέρα ο άλλος. Θέλετε να κάνετε ένα τραπέζι, αλλά βαριέστε να μαγειρέψετε. Γελάτε, συμφωνείτε, τα ξέρετε όλα αυτά. Έλεγε μια φίλη, θέλω ένα σύντροφο στη ζωή μου, αλλά έχω απλωθεί τόσο πολύ στο σπίτι μου, στις ντουλάπες μου, στο κρεβάτι μου, που θα στριμωχτώ βρε παιδί μου, και θέλω και θα στριμωχτώ. Έχουμε λοιπόν πολλούς αλληλοσυγκρουόμενους στόχους και πολλές φορές αναρωτιόμαστε γιατί δεν πετυχαίνουν οι στόχοι μου, γιατί υπάρχει ένα κρυφό αντίθετο θέλω. Κινούμαστε λοιπόν, να δούμε την πρώτη μας καρτέλα για σήμερα, με δύο ταχύτητες ταυτόχρονα μέσα στο νου μας, γκάζι φρένο. Η αντίληψή μας είναι περιορισμένη, γι' αυτό οι στόχοι μας είναι αλληλοσυγκρουόμενοι, ακόμα και για το ίδιο θέμα. Άλλοτε θέλουμε να φάμε μια λιχουδιά, ένα γλυκό, αλλά απ' την άλλη θέλουμε να χάσουμε βάρος. Θέλουμε να δούμε μια ταινία, να συνεχίσουμε να βλέπουμε μια ταινία που παρακολουθούμε, αλλά απ' την άλλη νηστάζουμε πάρα πολύ. Θέλουμε να έχουμε, γελάτε, το ξέρω, είναι πράγματα που τα ζούμε όλοι. Θέλουμε να βάλουμε ένα πρόγραμμα γυμναστικής, αλλά απ' την άλλη βαριόμαστε. Είναι λοιπόν αντίθετη στόχη συνέχεια μες στο νου μας. Με λίγα λόγια θέλουμε και την πίτα ολόκληρη και το σκύλο χορτάτο. Απραγματοποίητα όνειρα και ματαιώσεις προέρχονται από ένα νου γεμάτο με στόχους αντιφατικούς, αλλά και επίσης ανέφικτους, ακριβώς γιατί δεν είναι ενοποιημένοι. Το σκυλάκι της φωτογραφίας θέλουμε να του το δώσουμε την πίτα, αλλά θέλουμε και να την κρατήσουμε. Έτσι μένει μετέωρο, με τα ματάκια να κοιτάζει. Ωραία. Ας σκεφτούμε όλοι σήμερα λοιπόν το πρόγραμμα που έχουμε, το σημερινό, εάν οι στόχοι που έχουμε βάλει για σήμερα είναι ενοποιημένοι ή αν είναι αντιφατικοί. Για να το σκεφτούμε λίγο. Αν συγκρούονται μεταξύ τους. Αυτό εννοούμε αντιφατικοί. Ωραία. Πολλές φορές λοιπόν βρισκόμαστε σε μια ψυχολογική κατάσταση που δεν ξέρουμε ποια είναι τα καλύτερα συμφέροντά μας. Ένα μέρος του νου μας θέλει να πάμε προς μια κατεύθυνση, ένα άλλο μέρος μας σταματά. Ή δεν είναι πρόθυμο ή έχει άλλους στόχους. Έτσι μοιάζει να μην αντιλαμβανόμαστε πώς να φροντίσουμε τον εαυτό μας με τον καλύτερο τρόπο και μονίμως βρισκόμαστε σε μια κατάσταση που κάτι μας λείπει ενώ κάνουμε ενέργειες για να μην μας λείπει. Ας δούμε κάτι. Προσεκτικά, παρακολουθήστε ένα μικρό φιλμάκι προσεκτικά. Είναι 56 δευτερόλεπτα κρατάει, οπότε να είστε τελείως συγκεντρωμένοι. Για σκεφτείτε τι είδατε σε αυτό το φιλμάκι. Σκεφτείτε για λίγο. Πόσα στοιχεία από αυτό το φιλμάκι παρατηρήσατε. Ωραία. Ας πάμε λοιπόν στο μάθημα 24 που λέει «Δεν αντιλαμβάνομαι τα δικά μου καλύτερα συμφέροντα».
Σε καμιά από τις καταστάσεις που παρουσιάζονται δεν αντιλαμβάνεσαι το αποτέλεσμα που θα σε έκανε ευτυχισμένη. Επομένως δεν έχεις έναν οδηγό για κατάλληλη δράση και κανένα τρόπο με τον οποίο να κρίνεις το αποτέλεσμα. Ό,τι κάνεις καθορίζεται από την αντίληψή σου για την προκείμενη κατάσταση και αυτή η αντίληψη είναι λάθος. Είναι αναπόφευκτο επομένως ότι δεν υπηρετείς τα δικά σου καλύτερα συμφέροντα. Αυτά όμως είναι ο μόνος στόχος σε οποιαδήποτε κατάσταση γίνεται ορθά αντιληπτή. Διαφορετικά δεν θα αναγνωρίσεις ποια είναι. Ψένω στα παραδείγματα που πήρες. Μπορούμε να το ξαναδούμε αυτό. Ότι σε καμιά από τις καταστάσεις είπες, ας πούμε, για τις ντουλάπες. Ναι. Για τις ντουλάπες, να θέλω να φτιάξω τις ντουλάπες μου και ταυτόχρονα να θέλω να χαζέψω στο ίντερνετ και να μην αφιερώνω χρόνο γι' αυτό. Δεν αντιλαμβάνομαι το αποτέλεσμα που θα με έκανε ευτυχισμένη. Επίσης είναι δύο διαφορετικοί αλληλοσυγκρουόμενοι στόχοι. Που μου υπόσχονται ο καθένας ότι θα είμαι ευτυχισμένη, αλλά αν δεν ικανοποιήσω τον άλλον, πάλι δεν είμαι ευτυχισμένη. Ακριβώς. Το λέω αυτό για να μπορέσουμε να κάνουμε και παραλληλισμούς. Βεβαίως. Να συνεχίσουμε λοιπόν με την άσκηση. Αν καταλάβαιρες λοιπόν ότι δεν αντιλαμβάνεσαι τα δικά σου καλύτερα συμφέροντα, θα μπορούσες να διδαχθείς ποια είναι αυτά. Αλλά υπό την παρουσία της πεποίθησής σου ότι γνωρίζεις ποια είναι αυτά, δεν μπορείς να μάθεις. Δηλαδή, αυτόν που λέμε συμφεροντολόγο είναι όντως συμφεροντολόγος. Ή μήπως και αυτός δεν ξέρει τα δικά του καλύτερα συμφέροντα, αλλά τον λέμε εμείς συμφεροντολόγο εννοώντας ότι είναι ατομικιστής. Φροντίζει μόνο τον εαυτόν του. Ναι. Όμως το φιλμάκι που είδαμε, αυτοί που προσπαθούσαν να φροντίσουν τον εαυτόν τους τα κατάφερναν. Δεν τα κατάφερναν. Με το μακρύ κουτάλι. Άρα λοιπόν τα μέσα που χρησιμοποιούσαν δεν ήταν ευθυγραμμισμένα. Και έτσι δεν μπορούσε να καταλάβει ο ένας τον άλλον και τη δική του ανάγκη. Και επιπλέον εκνευριζόταν. Ένας εκνευρίστηκε και έσπασε το κουτάλι του άλλου, γιατί ο εκνευρισμός του που δεν μπορούσε να φροντίσει τον εαυτό του, να ταϊστεί με το μακρύ κουτάλι, ξέσπασε προς τα έξω σε έναν άλλον. Το πρόβαλε λοιπόν. Εδώ βλέπουμε στο φιλμάκι λοιπόν μια σειρά από ψυχολογικές καταστάσεις. Ναι. Φόβο, γιατί δεν μπορώ να ταϊστώ, με το μακρύ κουτάλι το μέσο που χρησιμοποιώ δεν θα με κάνει ευτυχισμένο, ούτε οι ντουλάπες θα με κάνουν ευτυχισμένη, ούτε ένα σύντροφος θα με κάνει ευτυχισμένη, τίποτα απ' έξω δεν θα με κάνει ευτυχισμένη, γιατί το μέσο που χρησιμοποιώ για την εσωτερική μου ψυχολογική κατάσταση είναι λανθασμένο, είναι εξωτερικό. Ενώ έχουμε πει ότι έξω προβάλλουμε τις ιδέες μας, προβάλλουμε αυτά που έχουμε μέσα στο νου μας. Άρα μέσα μου είναι που πρέπει να το βρω αυτό. Αλλά δεν το κάνουμε έτσι καθόλου. Γιατί δεν έχουμε καταλάβει από πού περνάει ο δρόμος της ευτυχίας μας. Δεν το έχουμε διδαχθεί. Και έχουμε διδαχθεί ότι αν κάνω αυτά θα είμαι ευτυχισμένη. Που είναι τα συμφέροντά μου. Αλλά βλέπουμε εδώ τα συμφέροντά μας δεν μας κάνουν ευτυχισμένους. Ναι. Άρα η αντίληψή μας είναι λάθος. Γιατί δεν μας κάνουν, μας απομακρύνουν από τους άλλους. Η έννοια ατομικό συμφέρον είναι πολύ λανθασμένη. Γιατί σύμφωνα με τα μαθήματα θαυμάτων, το αληθινό συμφέρον είναι το κοινό συμφέρον. Άρα το ατομικό συμφέρον αυτόματα με διαχωρίζει από τους άλλους. Αυτό μπορεί να μας κάνει να πάμε ένα βήμα πίσω όταν θέλουμε κάτι, είτε σε μια συζήτηση είτε σε μια συνεργασία, ένα βήμα πίσω και να σκεφτούμε λίγο παραπάνω. Και γιατί διδάσκουμε ένα στον άλλον. Ναι. Πολλές φορές παρκάρουμε με έναν τρόπο, για παράδειγμα το αμάξι μας, που δεν λαμβάνουμε υπόψη ένα ενδεχόμενο να υπάρξει χώρος και για ένα δεύτερο αμάξι, αν λίγο το στριμώξουμε το δικό μας. Οπότε λέμε άσε μην με στριμώξει κανένας άλλος και το αφήνουμε έτσι χαλαρά μέσα στη θέση πάρκινγκ και όταν ψάχνουμε εμείς για να σταθμεύσουμε λέμε κοίτα να δεις, έπιασε 2 θέσεις αυτός, δεν μπορούσε να το πάει λίγο πιο μπροστά. Ακριβώς. Ωραία. Άρα λοιπόν, σύμφωνα με τη σημερινή άσκηση, κάνουμε ένα βήμα προς το άνοιγμα του νου μας, έτσι ώστε η μάθηση να μπορέσει να αρχίσει. Οι σημερινές ασκήσεις χρειάζονται λίγο περισσότερη ειλικρίνεια, μας λένε τα μαθήματα, από αυτήν που έχει συνηθίσει να χρησιμοποιήσει. Λίγα θέματα τα οποία εξετάζονται με ειλικρίνεια και προσοχή σε κάθε μια από τις 5 περιόδους εξάσκησης σήμερα θα βοηθήσει πιο πολύ από μια επιπόλαιη εξέταση ενός μεγάλου αριθμού θεμάτων και μάλιστα σήμερα μας προτείνει 2 λεπτά
για την κάθε περίοδο εξάσκησης. Και οι περίοδοι εξάσκησης πρέπει να αρχίσουν με το να επαναλάβω στο νου μου την ιδέα «δεν αντιλαμβάνομαι τα δικά μου καλύτερα συμφέροντα». Μετά, με τα μάτια κλειστά, αρχίζω να ερευνώ το νου μου για εκκρεμείς καταστάσεις, για θέματα που με απασχολούν αυτή την περίοδο. Η έμφαση πρέπει να δοθεί στο να ξεσκεπάσεις το αποτέλεσμα που θέλεις. Θα συνειδητοποιήσεις γρήγορα ότι έχεις αρκετούς διαφορετικούς στόχους στο νου σου ως μέρος του επιθυμητού αποτελέσματος και επίσης ότι αυτοί οι στόχοι βρίσκονται σε διαφορετικά επίπεδα και συχνά συγκρούονται. Ας πούμε στο παράδειγμα με τη φίλη η οποία έλεγε θέλω ένα σύντροφο αλλά δεν θέλω να στριμωχτώ ή να μπει ένας άλλος με τις καθημερινές του συνήθειες μέσα στην δική μου καθημερινότητα, βλέπουμε διαφορετικά αποτελέσματα. Θέλω τη συντροφική σχέση αλλά δεν θέλω και να ξεβολευτώ. Και είναι και δύο διαφορετικοί στόχοι. Αλλά υπάρχει κάτι πέρα από αυτό. Αν θα είμαι ευτυχισμένη είτε με το ένα είτε με το άλλο. Δηλαδή, ο τελικός στόχος δεν γίνεται αντιληπτός. Ο τελικός σκοπός να έχω ένα σύντροφο ή να κάνω χώρο δεν γίνεται αντιληπτός. Είμαστε δηλαδή, κοιτάμε πολύ κοντά, δεν κοιτάμε μακριά. Είναι ο τρόπος που χρησιμοποιούμε και τα χρήματα. Λέμε, θα ήθελα να έχω πολλά χρήματα και λέμε έναν αριθμό. Για να τα κάνω τι, να μαζέψω χαρτιά και κέρματα? Όχι. Για να τα χρησιμοποιήσω για κάτι το οποίο θα μου φέρει ικανοποίηση, ευτυχία όπως φαντάζομαι, πληρότητα. Άρα το τελικό ζητούμενό μου δεν είναι τα χρήματα, ούτε αυτό το κάτι που θα μου εξασφαλίσουν, αλλά αυτό που θα νιώσω έχοντας. Είτε είναι η ασφάλεια, ναι, είτε είναι μια χαρά. Μια απόλαυση, οτιδήποτε. Πάντως, σε αυτό το τελικό ζητούμενο είναι εκείνο. Αν είχα καταλάβει ότι το τελικό ζητούμενο είναι, για παράδειγμα, η ασφάλεια, θα μπορούσα ενδεχομένως να αναλογιστώ. Υπάρχει κι άλλος τρόπος να νιώθω ασφαλής, εκτός από το να έχω χρήματα στην τράπεζα. Γιατί αυτό είναι το τελικό μου ζητούμενο. Αυτό δεν φαίνεται. Στην πλειοψηφία των ανθρώπων αυτό δεν είναι συνειδητό. Όταν αρχίζει να γίνεται συνειδητός ο βαθύτερος στόχος, το βαθύτερο αποτέλεσμα που λένε τα μαθήματα θαυμάτων, αρχίζω να παίρνω τα κλειδιά της αληθινής ευτυχίας. Άρα, Ιουλία μου, στα παραδείγματα που μας δίνεις, παράδειγμα στο θέμα του χρήματος, χρησιμοποιείται λάθος μέσον για να έχω μια άλλη τάξη πραγμάτων. Συναισθηματική, ψυχική. Δηλαδή τα χρήματα ή τα εξωτερικά πράγματα δεν ταιριάζουν. Δεν είναι της ίδιας κατηγορίας, της ίδιας τάξης με τις ψυχολογικές καταστάσεις. Αν ήθελα λοιπόν μια ψυχολογική κατάσταση, δεν μπορώ να πάω από τα μέσα τα οποία δεν ταιριάζουν με αυτή την τάξη πραγμάτων. Και γι' αυτό βλέπουμε τους ανθρώπους που ακόμα και όταν έχουν χρήματα πάλι δεν νιώθουν ασφαλείς, πάλι δεν νιώθουν γαλήνη. Υπάρχει πάντα μια αγωνία για κάτι. Ή για να μην χάσουν αυτό το μέσο, το υποτιθέμενο μέσο. Ή πάλι κάτι λείπει. Ναι. Έτσι λοιπόν, ας δούμε πώς θα εφαρμόσουμε τη σημερινή ιδέα λοιπόν, αυτή τη στιγμή. Τώρα λοιπόν. Λέμε στον εαυτό μας λοιπόν ότι δεν αντιλαμβάνομαι τα δικά μου καλύτερα συμφέροντα καταρχάς. Το λέμε αυτή τη στιγμή στο νου μας. Και φέρνουμε ένα θέμα που μας απασχολεί και που θα θέλαμε κάτι να συμβεί θετικό, εννοείται γι' αυτό. Ας πούμε, η φράση την οποία προτείνουν τα θαύματα να πούμε νοερά είναι στην κατάσταση που έχει να κάνει με το τάδε θέμα θα ήθελα να συμβεί αυτό το αποτέλεσμα συγκεκριμένα και προσπαθήστε να συμπεριλάβετε όσο το δυνατόν περισσότερα διαφορετικά αποτελέσματα, ακόμα και αν μερικά δεν σχετίζονται με το θέμα ακριβώς. Ας το αφιερώσουμε λίγο χρόνο. Στην κατάσταση που έχει να κάνει με το τάδε θέμα θα ήθελα αυτά και αυτά να συμβούν. Δηλαδή θα μπορούσα να πω, Ιουλία μου, ότι θέλω να πάω στο σούπερ μάρκετ και θέλω να βρω χώρο για να παρκάρω, θέλω να μην έχει πολύ κόσμο, θέλω στο ταμείο να τελειώσω γρήγορα. Ναι, θέλω να βρω τα προϊόντα που θέλω να είναι σε καλές τιμές, θέλω να είμαι ασφαλής στο πηγενέλα, θέλω να μην ταλαιπωρηθώ, διάφορα θέλω. Οπότε το να πάω να ψωνίσω έχει όλη αυτή την γκάμα στόχων. Ναι. Πάρτε ένα παράδειγμα αυτή τη στιγμή μέσα στο νου σας, στην κατάσταση που έχει να κάνει με, θα ήθελα να συμβεί αυτό.
Ωραία. Μας λέει λοιπόν ότι αν αυτές οι ασκήσεις γίνουν σωστά θα αναγνωρίσεις γρήγορα ότι έχεις πολλές απαιτήσεις από κάθε κατάσταση οι οποίες δεν έχουν σχέση με αυτήν. Ας πούμε, ανακάλυψα ότι δεν έχω ρύζι και θέλω να πάω στο σούπερ μάρκετ. Αλλά μέσα σε αυτό έβαλα και το πώς θα παρκάρω και το δεν θα έχει κίνηση στο δρόμο ή δεν θα περιμένω στα ταμεία. Καμία σχέση με το ρύζι όλα αυτά. Καμία σχέση με το ρύζι. Όπως και το θέλω κάποιο πράγμα να αγοράσω. Να πούμε, τι να πούμε, ας πούμε μια κολόνια, πες κάτι, οτιδήποτε, και πάω να το αγοράσω, αλλά θέλω να το βρω σε μια τιμή τάδε. Οπότε αν δεν το βρω σε αυτή τη τιμή θα ψάχνω αλλού, και αν δεν το βρω πουθενά στην τιμή που θέλω, τελικά ήθελα να το πάρω ή ήθελα την τιμή. Είναι να αναρωτιέται κανείς. Θα αναγνωρίσουμε λοιπόν ότι πολλοί από τους στόχους μας είναι αντιφατικοί και δεν μπορούν να υποστηριχτούν ταυτόχρονα. Ότι δεν έχουμε ένα ενοποιημένο αποτέλεσμα στο νου μας, έτσι ώστε στο τέλος βιώνουμε απογοήτευση. Δηλαδή, ήθελα το ρύζι, αλλά αν ταλαιπωρήθηκα στο ταμείο ή στη διαδικασία, νιώθουμε μια απογοήτευση, μολονότι το αρχικό μου ζητούμενο, όπως φαινόταν, ήταν το ρύζι. Το έχω στα χέρια μου, αλλά γυρνάω εκνευρισμένη σπίτι μου. Γιατί? Αφού ήρθα με αυτό που ήθελα. Το θύραμα ήταν το ρύζι. Εδώ λοιπόν είναι καλό, αν θέλουμε να κάνουμε λίγο μια επέκταση, λέμε αλλιώς μιλάω με την μητέρα μου, αλλιώς θα μιλήσω με τα παιδιά μου, αλλιώς μιλάω με τον άντρα μου, αλλιώς μιλάω με τον αστυνομικό. Καθώς μιλάω διαφορετικά, σημαίνει ότι έχω διαφορετικούς στόχους, δηλαδή μπορούμε να δούμε την υπόθεση και ανάποδα. Έχω διαφορετικούς στόχους για την κάθε μία από αυτές τις σχέσεις. Αφού έχω διαφορετικούς στόχους, έχω τον ίδιο σκοπό ή επειδή συγκρούονται, αλλάζω δηλαδή κάθε 3 και λίγο, στο τέλος πώς να νιώσω η άνθρωπος ασφαλής και ήρεμη? Άρα δεν αντιλαμβάνομαι τα δικά μου καλύτερα συμφέροντα. Αυτή είναι και η φράση στην οποία πρέπει να καταλήγουμε κάνοντας τη σημερινή άσκηση. Σας προτείνουμε λοιπόν άλλες 5 φορές μέσα στη μέρα, σε ανύποπτο χρόνο, πάρτε από 2 λεπτά τη φορά, φέρτε στο νου σας ένα θέμα σε σχέση με στην κατάσταση που έχει να κάνει με το τάδε θέμα. Θα ήθελα αυτό και αυτό και αυτό να συμβεί. Και αφού δείτε ότι υπάρχουν πολλά και διαφορετικά επίπεδα, καταλήξτε στο δεν αντιλαμβάνουμε τα δικά μου καλύτερα συμφέροντα. Διότι ο σκοπός αυτής της άσκησης είναι ακριβώς να αντιληφθώ ότι δεν γνωρίζω και να κάνω χώρο για να μάθω, να διδαχθώ. Στο φιλμάκι που είδαμε λοιπόν, στο πρώτο μέρος του, οι άνθρωποι δεν αντιλαμβάνονται τα δικά τους καλύτερα συμφέροντα. Όχι όμως και στη συνέχεια. Θα δούμε λοιπόν ξανά το φιλμάκι τώρα, με έναν άλλο τρόπο, για παρακολουθήστε το. Ναι, γιατί έχοντας μεσολαβήσει όσα είπαμε και η άσκηση, τώρα θα μας γίνει λίγο πιο βαθιά κατανοητό. Δεν μπορεί να κρατήσει το κουτάλι καλά και οι άλλοι την υποστηρίζουν αυτή τη στιγμή για να ταΐσει. Και όλα αρχίζουν να αλλάζουν. Ήταν ο μόνος τρόπος να ταΐστούν όλοι, να ταΐσει ο ένας τον άλλον. Καταλάβαμε λοιπόν ότι χρησιμοποιούσαν λάθος μέσον, το μακρύ κουτάλι, και δεν μπορούσε ο καθένας που ήθελε να ταΐσει τον εαυτό του να ταΐστεί. Δεν το αντιλαμβανότανε, θύμωνε, το πρόβαλε έξω, επιτίθετο, και κάποιος ένιωσε κάποια στιγμή μια συμπόνια. Και αυτή τη συμπόνια εκείνη τη στιγμή αφυπνίστηκαν και οι άλλοι και τη στήριξαν. Και έτσι κατάλαβαν ότι το μέσο που χρησιμοποιούσαν ήταν για άλλο σκοπό. Όχι να ταΐστούν οι ίδιοι, αλλά για να ταΐσουν τους άλλους, και καθώς το κατάλαβαν όλοι μαζί, ο ένας μπόρεσε να ταΐσει τον άλλον. Βέβαια, εδώ έχουμε ένα θέμα που κάποτε θα έρθει στην επιφάνεια, αν θέλω να παίρνω βοήθεια.
Αν μπορώ, αν είμαι δεχτική στο να παίρνω βοήθεια. Αν νομίζω ότι είμαι μόνη μου και πρέπει να τα βγάλω πέρα μόνη μου, μπορεί μια βοήθεια που έρχεται για το σκοπό μου τελικά να μην τη δεχθώ. Επειδή δεν το κάνω εγώ με το δικό μου τρόπο, τον λάθος. Ρωτάει κάποιος, άρα ποιο απολαμβάνουμε, τον τελικό στόχο ή όλους μαζί? Όχι, απλά εξετάζουμε. Είμαστε ακόμα στα μαθήματα θαυμάτων στην περίοδο της διάγνωσης. Μαθαίνουμε πώς λειτουργούμε. Αργότερα θα έρθει η αναδιεύθυνση του νου μας προς τη σωστή κατεύθυνση, αλλά για να πάμε προς τη σωστή πρέπει να συνειδητοποιήσουμε που γίνονται διάφορα λάθη, ώστε να χρειάζονται διορθώσεις. Υπάρχει και μια ερώτηση. Ένα σχόλιο μάλλον, Ένα σχόλιο. από τη Θεοφανή. Δηλαδή αυτό που θέλω δεν είναι ευθυγραμμισμένο με το ανώτερο καλό μου. Πολύ σωστή παρατήρηση, Θεοφανή. Ωραία. Να έχετε μια υπέροχη μέρα, γεμάτη έμπνευση, με εξάσκηση και ξανά εξάσκηση και ξανά εξάσκηση 5 φορές την ημέρα από 2 λεπτά. Αύριο πάλι στις 10 το πρωί. Χαίρετε. Γεια σας.